Γεια σας! Είμαι η Αθανασία και σήμερα θα σας δείξω πώς να παίξετε τα κάλατα των Χριστουγέννων. Θα μάθουμε να τα παίζουμε με τρεις τρόπους. Ο ένας είναι απλώς η μελωδία, ο άλλος είναι fingerstyle, δηλαδή η μελωδία ταυτόχρονα με μπάσα, και ο τρίτος είναι με τις συγχορδίες. Σε αυτό το κομμάτι θα χρησιμοποιήσουμε τη δεύτερη θέση, που σημαίνει δηλαδή ότι αντί να ξεκινάμε από το πρώτο τάστο παίζοντας με το πρώτο δάχτυλο με τον δείκτη, θα ξεκινήσουμε από το δεύτερο τάστο. Πάμε να παίξουμε τη μελωδία χωρίς μπάσα αργά. Ας το παίξουμε τώρα χωρίς μπάσα στην κανονική του ταχύτητα. Τώρα πάμε να το παίξουμε με μπάσα αργά. Και τώρα ας το δούμε με μπάσα στην κανονική του ταχύτητα. Ας δούμε πώς μπορούμε να το παίξουμε με συγχορδίες. Καταρχάς, οι συγχορδίες που θα χρειαστούμε είναι 4. Η πρώτη είναι η La Maggiore, που γράφεται A στα αγγλικά. Η δεύτερη είναι η Mi εβδόμης, που θα την παίξουμε με αυτόν τον τρόπο. Η τρίτη είναι η Mi Maggiore, που είναι ίδια με τη Mi εβδόμης, βγάζουμε αυτό εδώ το δαχτυλάκι και είναι έτοιμη. Και η τελευταία είναι η Re Maggiore. Το ρυθμικό σχήμα που θα χρησιμοποιήσω εγώ είναι το χασάπικο, στο οποίο παίζουμε μπάσο και τις 3 κάτω χορδές, και μπορούμε να το κάνουμε και μπάσο και τις κάτω χορδές με το δείκτη ή με πένα, οπότε είναι μπάσο κάτω, μπάσο κάτω. Συνήθως όταν είμαστε στην ίδια συγχορδία εναλλάσσουμε τα μπάσα, δηλαδή παίζουμε 5η χορδή μπάσο, 4η χορδή μπάσο, και αντίστοιχα με την κάθε συγχορδία. Στη συγχορδία La, το πρώτο μπάσο που παίζουμε είναι 5η χορδή. Στη συγχορδία Mi, είτε Mi εβδόμης είτε Mi Maggiore, το πρώτο μπάσο είναι η 6η χορδή και μετά παίζουμε την από κάτω χορδή την 5η. Και στη Re Maggiore η πρώτη χορδή που παίζουμε είναι η 4η και στη συνέχεια, αν χρειαστεί, παίζουμε την 5η χορδή. Για όσους δυσκολεύονται να παίξουν γρήγορα το ρυθμικό σχήμα χασάπικο, μπορούν να παίξουν απλώς τους παλμούς προς τα κάτω, αλλάζοντας όμως τις σωστές συγχορδίες στο αριστερό χέρι. Οπότε να παίζουν προς τα κάτω, προς τα κάτω, προς τα κάτω, προς τα κάτω, όση ώρα χρειάζεται μέχρι να τελειώσει το τραγούδι. Πάμε να το παίξουμε με συγχορδίες. Έτοιμοι? Φύγαμε! Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, δώστε του like και κάντε εγγραφή στο κανάλι μου. Μπορείτε επίσης να βρείτε και άλλα χριστουγεννιάτικα τραγούδια. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.